what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to grey as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to grey as you fade away, as you fade away, as you fade away. Ξέρεις ότι μάλλον θα κατέβω εδώ, πρέπει να παρκάρω. Ναι, αλλά πού ρε γάμο. Μήπως ευθεία εκεί έχει τίποτα καλό. Πρέπει να παρκάρω εκεί, αλλά έγινε. Κολλάει. Πού? Εσύ μαλάκα, σε σκεφτόμουν στον Για κοίτα ρε, αυτός άμα το πάει πιο μπροστά πάει.
Παναγιώτη. Δεν πάει. Πανώ. Γιάννη εδώ να βγάλει. Εκεί. Γιάννη εδώ. Φοράς και από εδώ. Πέτω εδώ, ρε δίπλα. Πάει από τα κόμμα πάει. Δεν πάει καθόλου αυτό. Κάτι κάνει. Να σου πω 120 θα πιάνει. Το έβγαλε γιατί έκανα μαλακία. Έβαψα με το μαρκαδόρο, πήρα ασετόν και ξέβαψε όλο το αυτοκόλλητο. Πού να ξέρω ότι είναι τόσο ευαίσθητο. Το ήταν ρε φίλε. Όχι αυτοκόλλητο και εταιρείες δυναμίτη να πάρουν το ασετόν ξεκολλάει ρε φίλε. Να, θα το βάλω εκεί τώρα. Γιατί βάζεις ποτέ ασετόν το πάω. Σε όλα αυτά, ποτέ ασετόν φίλε. Το παλιό, στον δρόμο είσαι ό,τι θες κάνεις. Όλοι μέσα είναι πολύ γραφτό. Νομίζω είσαι καλά. Δεν ανοίγετε πόρτες εδώ. Όχι, από το σάκελ, μαλάκα, όταν είσαι θα έρθουνε... Άσε μας το Παναγιώτη. Πάτε και να είναι κάσφαλη το μηχανάκι σου. Πάντως κοίταξε πως είναι εδώ με τη ζελατίνα, δηλαδή. Μην πάει και πει κανείς και το καρμπον θα γάμαγε φίλε. Ποιο? Είναι σαν κάρμπον να είναι. Εγώ θα απορροφώ πολύ να βγάλεις εδώ τη βάση, να τη βάλεις εδώ πέρα. Έχω δει μια βάση ρε. Εδώ βγάλω το, μπορεί να καταλάβεις να το χτυπήσω με το πόδι μου. Έχω δει Θα δείξει όλο το μηχανάκι. μια βάση, αλλά ποια είναι η μαλακία. Δεν είναι εδώ η πινακίδα. Βγαίνει σίδερο. Τι πρόβλημα θα έχεις για εδώ με την πινακίδα θα τη βγάλεις εδώ. Θα σου βρίσκει, άμα πάει σε σπαστή η βάση, θα σου βρίσκει πινακίδα στη ρόδα. Νόμος. Ναι, αλλά αυτή η βάση σου λέω είναι εδώ και θα είναι εδώ η πινακίδα. Εντάξει, ναι. Αλλά αναγκαστικά θα έχω και τα φλάσσα πάνω. Δηλαδή βάζεις 2 μπιπί και 2 τρύπες εδώ. έχω δει έναν και έχει βάλει κάτι ψηρούλες εδώ. Ίσα ίσα να είναι νόμιμο. Δεν παραγωγή γεφυράκι.